Τι σας έχω εδώ? Όταν βλέπετε μεγάλο κουτί σημαίνει πολύ μεγάλη φιγούρα. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε τον Black Mamba Ancient Leader LS05 Grimlock. Αυτή είναι η knock-off oversized έκδοση του Studio Series Grimlock. Όπως βλέπετε έρχεται με ένα τεράστιο κουτί. Βλέπουμε εδώ πέρα μπροστά ένα πολύ ωραίο artwork του Grimlock σε δεινόσαυρο μορφή. Έχει ένα αυτοκόλλητο εδώ, ανοίγει το κουτί. Εδώ μέσα υποτίθεται πως είναι η φιγούρα. Και εδώ στα πλάγια βλέπουμε τον Grimlock σε ρομπότ μορφή μαζί με τα αξεσουάρ του. Στην πάνω πλευρά θα δούμε τον Grimlock σε ρομπότ μορφή. Το κουτί είναι λίγο ταλαιπωρημένο, είναι η αλήθεια. Τίποτα το ιδιαίτερο στην κάτω πλευρά. Εδώ στα πλάγια θα δούμε κάποιες προειδοποιήσεις. Η φιγούρα είναι για ηλικίες από 6 χρονών και πάνω. Μια φωτογραφία του Grimlock σε ρομπότ μορφή στην άλλη πλευρά. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε φωτογραφίες του προϊόντος, κάποιες πληροφορίες της φιγούρας ακριβώς εδώ. Αυτά. Τι τεράστιο κουτί που είναι αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα λίγο να δούμε και τις οδηγίες από κοντά. Λοιπόν, αυτές εδώ πέρα είναι οι οδηγίες. Η μεταμόρφωση είναι απλή, είναι ίδια με του Studio Series. Δείτε και την πίσω πλευρά. Αυτά εδώ τα κομμάτια που είναι με άσπρη μπογιά είναι die-cast. Λοιπόν, αυτά με τις οδηγίες και πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Grimlock έξω από το κουτί του και δείχνει πάρα πολύ εντυπωσιακός. Είναι πολύ μεγάλη φιγούρα, έχει πολύ ωραία χρώματα, αλλά να μην σας τα πω όλα εγώ. Θα σας τα πει εδώ πέρα ο φίλος μου ο Στέφανος, μιας και είναι δική του φιγούρα. Στέφανε. Γεια σας παιδες. Λοιπόν, εδώ έχουμε το μικρό μας τερατάκι. Σας κάνω και λίγο zoom να δείτε τις λεπτομέρειες. Έχουν πετύχει πάρα πολύ ωραία το χρώμα του. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακός. Όπως επίσης εδώ θα δείτε έχουν δώσει και κάποιες έξτρα πινελιές στο χρώμα. Γενικά πλέον τα knock-off μπορώ να πω ότι είναι πολύ καλύτερα από τα original. Λοιπόν, τώρα σαν άρθρωση. Το στόμα του ανοίγει και όπως βλέπετε εδώ μέσα έχει και τη γλώσσα η οποία έχει και αυτή μια άρθρωση πάνω κάτω. Λόγω της μεταμόρφωσης, όχι λάθος, αυτό δεν κουνιέται γιατί βρίσκει εδώ μέσα. Τα χέρια του είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε έχουν μια μικρή κίνηση. Το πόδι πάει μπρος, πάει πίσω, ανοίγει πλάγια με ωραία ratchet joints, όπως κουνιέται και από εδώ, αλλά βέβαια αυτό αφορά για τη ρομπότ μορφή, και η πατούσα είναι σε σφαιρική άρθρωση, έχει μια μικρή κίνηση και επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το σύνδεσμο που αφορά για το ρομπότ. Η ουρά του επίσης δεν μπορεί να κουνηθεί γιατί το κομμάτι από το κοντάρι του κλειδώνει κάτω από την ουρά. Φυσικά το μόνο αρνητικό είναι ότι εδώ φαίνεται το χέρι του ρομπότ, αλλά μικρό το κάκο. Επίσης έχει και LED, το οποίο το κουμπί του είναι εδώ κάτω. Έλα.
Το πατάς και ανάβει πάρα πολύ ωραίο κόκκινο χρώμα. Υπέροχο. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Studio Series Scrap Metal, δίπλα στον Masterpiece Ratbat και δίπλα σε ένα Micromaster. Επίσης, να προσθέσω ότι τα δόντια του είναι από λαστιχένιο υλικό και επίσης στη φιγούρα υπάρχει diecast, το οποίο είναι εδώ οι μύτες που θα είναι για τη ρομπότ μορφή και το crotch plate. Μόνο αυτά έχω βρει σαν μέταλλο. Δίπλα στον Masterpiece Movie Barricade δεν ταιριάζει τόσο πολύ σε κλίμακα, αυτός ταιριάζει πιο πολύ με τις Studio Series φιγούρες. Δίπλα στον Fall of Cybertron Sludge από την Planet X, βλέπετε τεράστια διαφορά. Και τέλος, δίπλα στον Studio Series Grimlock με το DNA Design Upgrade Kit πάνω του. Βλέπετε πόσο πολύ τον έχει μεγαλώσει η Black Mamba. Επίσης το χρώμα είναι διαφορετικό, το Studio Series είναι πιο σκούρο, ενώ της Black Mamba είναι πιο ανοιχτό. Βλέπεις διαφορές ότι εδώ έχουν βάψει τα δόντια του, η γλώσσα του είναι βαμμένη, είναι διαφορετική. Επίσης και κάτω στα πόδια έχουν βάψει στην έκδοση της Black Mamba. Στα χέρια επίσης έχουν δώσει πολλές λεπτομέρειες. Μεγάλη διαφορά του, πέρα από το μέγεθος. Και φυσικά ο Studio Series δεν έχει και LED. Οπότε φαίνεται ξεκάθαρο για μένα ότι ο Black Mamba αυτή τη στιγμή είναι κατά πολύ ανώτερος από το Studio Series. Πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε τον Grimlock σε ρομπότ μορφή. Αρχικά θα αφαιρέσουμε αυτά εδώ από τα πλάγια. Μετά θα έρθουμε εδώ κάτω, κατεβάσουμε αυτό και θα αφαιρέσουμε το κοντάρι. Αυτό εδώ έρχεται και ανοίγει εδώ και αυτά τα κομμάτια, αν θα προσέξετε, εδώ έχει ένα μικρό peg και ένα πιο μεγάλο και αντίστοιχα έχει εδώ, που σημαίνει ότι έρχεται αυτό και κουμπώνει εδώ πέρα το ένα και το άλλο, και ανοίγουμε και αυτά εδώ και έχουμε το ραβδί του Grimlock. Πολύ μου αρέσει ο τρόπος που κάνανε, που τοποθετήσαν όλα τα εξαρτήματα και τα έχουν κάνει μέρος της μεταμόρφωσης. Τα αφήνουμε λίγο στην άκρη και ξεκινάμε όπως και τον Studio Series. Ανοίγουμε αυτά εδώ, τα γυρνάμε 180 μοίρες, τεντώνουμε το πόδι, το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ανοίγουμε αυτό εδώ το πάνελ και αυτό, και πάμε τώρα να βγάλουμε λίγο τα χέρια για να έχουμε χώρο μετά να κουνήσουμε τη μέση και όλα το ό,τι άλλο χρειαστεί. Αυτό έρχεται εδώ πέρα, εδώ αφαιρούμε τη γλώσσα, η γλώσσα έρχεται από αυτά εδώ τις εγκοπές, έρχεται και κουμπώνει εδώ πέρα και την αφήνουμε στην άκρη. Βγάζουμε το χέρι από εδώ, έρχεται και κουμπώνει, γυρίζει 180 μοίρες
και αυτό έρχεται και κάθεται εδώ και τα χέρια του δεινόσαυρου τα κουμπάμε εδώ πέρα. Η πίσω πλευρά. Η μόνη αλλαγή που κάνανε είναι αυτό το έξτρα κομμάτι που έρχεται και συμπληρώνει την ουρά. Το ανεβάζουμε πάνω, φέρνουμε του δεινόσαυρου. Αρχικά πριν τα φέρουμε θα ξεκουμπώσουμε τα πόδια και τα βγάλουμε τελείως. Και αυτό εδώ γιατί εμπόδιζαν τα κέρατα από το κεφάλι. Τα σηκώνουμε, τα κουμπώνουμε στη μέση, γυρνάμε το χέρι 180 μοίρες και όλο αυτό το κομμάτι της ουράς έρχεται και κουμπώνει εδώ πέρα. Αφού το κάναμε αυτό, σηκώνουμε κομμάτια αυτά, γυρίζουμε τη μέση και όλο αυτό έρχεται και θα κουμπώσει. Αυτές εδώ οι προεξοχές θα έρθουν να κουμπώσουν εδώ κάτω και αυτά εδώ θα έρθουν να ενωθούν με το άλλο μισό. Προσπαθήσω τώρα βέβαια να το κάνεις μπροστά στην κάμερα, δεν είναι ότι πιο εύκολο. Κατεβάζουμε το crotch plate έτσι ώστε να έρθει να εφαρμόσει με τα πλαϊνά. Το πίσω τα ανοίγουμε αυτά να έρθουν σε ευθεία μορφή. Το κατεβάζουμε. Τέλος ανοίγουμε το στήθος, γυρνάμε όλο αυτό το κομμάτι κατά μπροστά, το ξανακλίνουμε. Σηκώνουμε και το κέρατο του Grimlock και ο Grimlock είναι έτοιμος στη ρομπότ μορφή. Και εδώ έχουμε τον Grimlock σε ρομπότ μορφή, ο οποίος δείχνει φανταστικός. Δεν έχω λόγια να τον περιγράψω. Το αποτέλεσμα της Black Mamba είναι εξαιρετικό. Και όπως είπαμε στη δεινόσαυρο μορφή, diecast έχουμε όλο αυτό εδώ το κομμάτι και τις μύτες των ποδιών. Πριν πάμε να δούμε την άρθρωση της φιγούρας, να σας δείξω λίγο μερικά πράγματα ό,τι αφορά για τα εξαρτήματα. Καταρχήν η γλώσσα. Αν θέλουμε, ας ανοίξουμε λίγο τα χέρια, μπορούμε να την αποθηκεύσουμε εδώ που ήτανε. Απλά δεν θα κλείνει το χέρι τόσο πολύ. Κάθεται πολύ έξω. Αν σας αρέσει αυτό εδώ, εμένα προσωπικά δεν μ' αρέσει το αποτέλεσμα που δίνει, οπότε θα την έχω εκτός τη γλώσσα. Επίσης, μας έρχεται με μια μπάλα. Είναι αυτή εδώ, την οποία πολύ απλά έχει αυτές εδώ τις εγκοπές που έρχονται και μπαίνουν συρταρωτά στο χέρι του. Και κλείνουμε το καπάκι. Και έχουμε την μπάλα στο χέρι. Και τέλος το ραβδί του, το οποίο αρχικά σαν αποθήκευση, ενώ έχει τα σημεία που έχει και ο Studio Series, αλλά
το peg είναι πάρα πολύ χοντρό για να μπει. Δεν μπαίνει με τίποτα. Οπότε θεωρητικά χώρος αποθήκευσης δεν έχει. Και βέβαια, άμα θέλουμε, του το δίνουμε να το κρατήσει. Και είναι κάπως έτσι. Λοιπόν, ας το βγάλουμε και πάμε να δούμε λίγο με την άρθρωση. Αρχικά, το κεφάλι είναι σε σφαιρική άρθρωση. Έχουμε μια κίνηση δεξιά-αριστερά. Περιστρέφεται όμως μόνο μέχρι εδώ, γιατί βρίσκει το σαγόνι κάτω στο σώμα του. Κοιτάει πολύ λίγο πάνω, λίγο κάτω. Το χέρι ανεβαίνει μέχρι εδώ. Βέβαια, άμα κουνήσουμε τα πλαστικά, γιατί αυτό είναι μαλακό πλαστικό τα κέρατά του, αν τα κουνήσουμε λίγο και τα πλάσουμε, μπορούμε να ανεβάσουμε το χέρι ακόμα πιο ψηλά. Πλάγια πάει μέχρι εδώ. Έχουμε περιστροφή εδώ πάνω, λύγισμα στον αγκώνα. Περιστροφή στη γροθιά δεν έχουμε σε αυτό εδώ το χέρι λόγω της μεταμόρφωσης, στο άλλο έχουμε κανονικά. Ο αντίχειρας είναι σε σφαιρική άρθρωση και τα δάχτυλα ανοίγουν και τα τρία μεμονωμένα. Σε αυτό εδώ το χέρι πάλι επίσης λόγω της μεταμόρφωσης ανοίγει μόνο ως εδώ, ενώ εδώ έχουμε πολύ μεγαλύτερο άνοιγμα των δαχτύλων. Έχουμε περιστροφή στη μέση. Το πόδι, αν σηκώσουμε αυτό εδώ, πάει ως εδώ πάνω. Πίσω ως εδώ. Πλάγια ως εδώ. Έχουμε περιστροφή εδώ, ψηλά. Λύγισμα στο γόνατο, και αν χρησιμοποιήσουμε και την έξτρα, λάθος, αν χρησιμοποιήσουμε και τον έξτρα σύνδεσμο μπορούμε να το λυγίσουμε πάρα πολύ. Αλλά βέβαια φαίνεται λίγο άχαρο εδώ. Okay. Και η κίνηση στην πατούσα. Λόγω της σφαιρικής άρθρωσης βέβαια δεν είναι πάρα πολύ μεγάλη. Καλή άρθρωση έχει για τόσο μεγάλη φιγούρα. Και φυσικά το μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι έχουμε LED. Ας κάνουμε και ένα zoom. Βλέπετε πόσο ωραία δείχνει. Εντυπωσιακός. Black Mamba έκανε εξαιρετική δουλειά με αυτή τη φιγούρα. Για να το στρώσουμε λίγο. Πάμε τώρα λίγο να δούμε μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Studio Series Scrap Metal και δίπλα στον The Last Night Score. Η Black Mamba έχει βγάλει μια έκδοση και για το Score, πιθανώς στο μέλλον να τη δούμε και αυτήνα. Βλέπετε τεράστια διαφορά. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον DX9 Hot Rod και δίπλα στον Masterpiece Movie Bumblebee. Αυτή είναι Masterpiece κλίμακα, οπότε δεν ταιριάζουν με αυτόν. Δίπλα στον Weizhang Hound και δίπλα στον Masterpiece Ratbat. Επίσης δεν ταιριάζει η κλίμακα με το Hound. Δίπλα στον Unique Toys Challenger και δίπλα στον The Last Night Optimus Prime. Η κλίμακα ταιριάζει με τον The Last Night Optimus, αλλά προσωπικά εμένα μου αρέσει πιο πολύ η κλίμακα αυτή είναι εδώ με το Unique Toys που έχει. Και τέλος θα τον δούμε δίπλα στον Studio Series Grimlock με το DNA Design Upgrade Kit. Βλέπετε, εντάξει, πέρα από το χρωματισμό, όπως λέγαμε και στη δεινόσαυρο μορφή, αλλά και το scaling είναι τεράστιο. Η διαφορά τους είναι πάρα πολύ μεγάλη. Οπότε
ανάλογα με τη συλλογή σας πλέον μπορείτε να διαλέξετε ποιο από τους δύο ταιριάζει καλύτερα. Προσωπικά αυτός εδώ είναι κλάσης ανώτερος πλέον από το Studio Series. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τώρα την αντίστροφη μεταμόρφωση και τα τελικά συμπεράσματα.
Και φτάσαμε στα τελικά συμπεράσματα. Για πες Στέφανε, πώς σου φαίνεται η φιγούρα? Εξαιρετική. Για μένα δεν περίμενα να είναι τόσο καλή. Η ποιότητα πλαστικού, η μεταμόρφωση, τα LED, ο χρωματισμός, το μέγεθος, η Black Mamba έκανε εξαιρετική δουλειά. Και η τιμή του φυσικά είναι πάρα πολύ προσιτή για το μέγεθός της. Το βρήκα από το eBay γύρω στα 75 ευρώ μαζί με τα μεταφορικά. Είναι τρελή η τιμή του για αυτό το μέγεθος και αυτό που προσφέρει. Αυτά από μένα. Στάθη. Για μένα είναι η καλύτερη έκδοση του Movie Grimlock μέχρι στιγμής. Είναι μέχρι να βγει μια έκδοση NPM κλίμακας από μια third party εταιρεία ή την Takara. Ταιριάζει πολύ καλά σαν κλίμακα με Studio Series φιγούρες, οπότε όσοι μαζεύετε αυτές τις φιγούρες επιλέξτε αυτή την έκδοση του Grimlock. Ωραία χρώματα, καλή άρθρωση, αν και θα μπορούσε να είναι λίγο καλύτερη, και τα LED στα μάτια είναι ένα συν. Σίγουρα προτιμήστε αυτή την έκδοση αντί της Hasbro και Takara. Αυτό ήταν το review μας του Black Mamba LS05 Ancient Leader Oversized Studio Series Grimlock. Πείτε μας και κάτω στα σχόλια πώς σας φάνηκε η φιγούρα, πιστεύετε αξίζει η αγορά της? Αυτά παιδες, τα λέμε στην επόμενη παρουσίαση. Γεια χαρά!